Η τρίτη μέρα, ναι. για καλό, ο καιρός έδειξε να χαλάει, Ναι. οπότε μας έφτασε μόνο μέχρι Μέχρι τη Βογούσα, ναι, σωστά. Αν και μισό κομμάτι του αυτού μου στενοχωριόταν που αναγκαζόμουν να κάνω τελικά μόνο 25 χιλιόμετρα για πρώτη φορά, ενώ τις δύο πρώτες είχα συνηθίσει και να κάνω 50. Στα 50, ναι. Παρ' όλα αυτά τελικά αποδείχθηκε ότι αυτή η μέρα μας έδωσε στην ομάδα τον κατάλληλο χρόνο να ανακτήσει καλύτερα τις δυνάμεις της. Έτσι λοιπόν, μένοντας στην όμορφη Βογούσα και απολαμβάνοντας τα όμορφα φαγητά στο καταφύγιο, η ομάδα ξεκίνησε την επόμενη μέρα ξανά σαν καινούργια για να διανύσει το κομμάτι προς Μέτσοβο. Έλα λίγο άκρη. Πόπο δεν σε απέναντι πως είναι. Τι Ναι, όμορφο. μακριά. Ναι. Λες να φέρεις το κυρίως. Πού, όχι, δεν έχει καμία σχέση. Απλά είναι το... Στροφή λέω, πίσω την πάρει το αμάξι. Α, κάτσε, μπορεί να μην είναι και αμάξι, να είναι το ποτάμι που ακούγεται στο βάθος. Και πού πάμε? Από εδώ. Πάνω εδώ στον δρόμο. Ναι, ναι. Να, πάμε. Χαλαρή σήμερα η μέρα. Και ο λόγος, Όμως, για εξηγήσου. ο λόγος... Πέρασα και πρόγραμμα προπονητή. Ο λόγος είναι ότι για μια ακόμα φορά χθες βγήκαμε εκτός προγράμματος, σε χρόνο, σε τόπο που καταλήξαμε. Λόγω καιρού Έτσι ακριβώς. και το... Και όχι ότι είναι και πιο φοβερός ο καιρός τώρα, αλλά όλα αυτά πάλι μας οδήγησαν στο να φτάσουμε να κλείνουμε τα μάτια μας, να σκεπαζόμαστε για ύπνο κατά τις 2 τη νύχτα. Δεν υπήρχε πια δυνατότητα, έπρεπε και με τις σημερινές προγνώσεις του καιρού να το ξανακοιτάξουμε το πράγμα, και αυτό κάναμε. Πώς το βλέπεις, καλά κάναμε? Τι κάναμε όμως? Την Νεράιδα πάμε Από μέχρι την Νεράιδα πάμε μέχρι τη Γλίστρα, πάμε δηλαδή το αδιάφορο κομμάτι της... που είναι της αυριανής μέρας, έτσι, της αυριανής μέρας. που έχει το ανέβασμα για Χατζή, Ναι, ακριβώς. που θα το σκίσουμε και το Χατζή. Άντε. Θα πατήσει Με η την σημαία άδειά μας. του βέβαια, ναι. Θα απλωθεί η σημαία εκεί στην κορυφή να ανεμίσει. Και Όταν θες κάτι δεν ζητάς την άδεια, το παίρνεις σε λίγο. λες, την άδεια από τον Κρυάκουρα τη ζητήσαμε. Εκείνη δεν το θέλησα μάλλον πολύ για κάποιο λόγο. Ωραία, ο φόβος φυλάει τα έρμα. Καλά έκανες και δεν το θέλησες, γιατί άλλε βουλέ του Κρυάκουρα. Περίμενε λίγο. Θες κάτι, δεν μ' αρέσει αυτή. Δεν το βρίσκω λογικό, μάλλον δεν είναι το σωστό. Θα πρέπει να έχει ταμπέλα που πάει σε χωριό. Όχι, πάμε πίσω. Για να δούμε. Λοιπόν, εδώ είπαμε είναι στην αυτή μέσα. Ναι. Περνάει τη γέφυρα εδώ και συνεχίζεται ως άσφαλτος. Εδώ έχει ένα κλεισάκι, λέει 400 μέτρα. Γιατί σκεπάρει. Στην αρχή του οικισμού σκεπάρει. Έχει ποτάμι από κάτω, σωστά? Ναι. Αφού έχει ποτάμι από κάτω, είναι ακριβώς εδώ που βγαίνει αυτή η ρεματιά. Ναι. Περνάει με γέφυρα απέναντι. Ναι. Εδώ μπορεί να είμαστε, πάνω στη στροφή. Εδώ είμαστε. Έλα, πλησιάζουμε. Να ότι εδώ είναι Άσφαλτο. αυτό το κίτρινο. Έχει και ένα εκκλησάκι, λέει, εδώ πέρα. Μέσα. Μπορεί να είναι εδώ μέσα. Είναι Ναι. από πάνω στο δρόμο. Προσπαθούμε να μην κάνουμε τζάμπα δρόμο. Δεν πειράζει, ας κάνουμε και λίγο δρόμο. Πού? Να ξαναπεράσουμε τη γέφυρα πίσω. Ναι. Αυτό ψάχνω να βρω. Δεν έχει άλλη εξήγηση. Λάζαρε, τα άκουσες τα σκυλιά εκεί μέσα που γαυγίζανε? Έλα ρε Λάζαρε, σε παρακαλώ. Ο ατελός είναι αυτός. Τα σκυλιά και από εδώ γαυγίζουν. Και από εκεί γαυγίζουν όμως, πιο... Φωτή, θα έρθεις αλλά λίγο πιο πέρα, πάνω στον κεντρικό δρόμο, γιατί προχωρώντας εμείς σε αυτόν τον χωματόδρομο που λέγαμε ότι θα καταλήξουμε,
είναι κομμένος από καταπτώσεις, οπότε αφού κάναμε λιγότερο από 1 χιλιόμετρο πάνω του, επιστρέφουμε πίσω για να βγούμε στην κεντρική άσφαλτο όπου και θα έρθεις. Ανεβαίνοντας προς Γλίστρα σήμερα, η 7η μέρα, απέναντι ο Κρυάκουρας. Και η Κακαβίτσα δεξιά. Ναι. Τέλεια. Και ο στόχος μας σήμερα, έκτη κορυφή, Χατζή, υψόμετρο 2038. 2038. Μάθαμε αρκετές πληροφορίες χθες και σήμερα πηγαίνουμε πολύ αισιόδοξοι προς το βουνό. Ο καιρός είναι και αυτός εξαιρετικός και οι προγνώσεις του, οπότε πιστεύουμε πως όλα θα πάνε καλά. Μάλλον συναντάει το πάνω εκείνο.
Να πάρουμε τη ράχη και να κατέβουμε στο δρόμο να τον βρούμε. Ωραία, δεν έχει γκρέμια και τέτοια. Από εδώ, όπως το βλέπεις έτσι, όχι, δεν έχει. Φαίνεται. Άλλη τώρα πληροφορία. Αν φύγουμε από αυτή μεριά, Δεν πας πια. δεν πας ράχη. Γιατί? Μόνο από αυτή τη μεριά που θα πας Μεσοχώρα. Ναι, εντάξει, αυτό Και τα εντάξει, το λοιπά. ξέρουμε. Προς εκεί, προς Πολυνέρη. Προς Πολυνέρη είναι, για να πας Πολυνέρη είναι κάτω, αλλά δεν είναι ανοιχτά τα μονοπάτια. Δεν έχει μονοπάτι, ξέρω, είναι και ένας κτηνοτρόφος εκεί, μας είπαν ένας Τέλειος λέει. Ναι, που έχει τα αυτός ζώα. έχει Ναι, έχει τα ζώα του αυτός και λέει άμα θα βγείτε στο δρόμο λέει θα σας βοηθήσω δύσκολο εγώ. να το πετύχει. Καλά, εντάξει, άλλο αυτό, να το πετύχουμε. Αλλά είναι συνεννοημένος, επειδή είναι μέρες που το έχουμε οργανώσει για να έρθουμε. Ένας φίλος Γούλας από την Καλή Κόμη Ναι. θα μας περιμένει κάπου, έχει ήδη ειδοποιήσει αυτόν το Στέλιο να έρθει σε ένα σημείο. Εν πάση περιπτώσει τώρα. για να από πάμε αυτό στο δεν είσαι μακριά. προκείμενο. Δεν είμαι μακριά. Το θέμα είναι θα βρω γκρέμια άμα πάω ράχη. Ναι. Γκρέμια, κάτσε, Σίγουρα. γιατί και εμείς δεν είμαι. Αντέχουμε. Πόσο γκρέμια. Πόσο γκρέμιο όμως. Δεν σαν αυτά που ανεβήκαμε. Όχι. Πιο πολύ. Καμία σχέση. Είναι, αν βγούμε εδώ στην κορυφή θα δεις Θα πώς το είναι. καταλάβουμε. Να Ωραία. δούμε. Πάμε. Πάμε. Ωραία. Να δούμε τι βλέπουμε τώρα που είναι και ο καιρός έτσι. Ναι. Αυτό που έχουμε εμείς στο μυαλό μας ποιο είναι. Το λέει εδώ τσούκα, τσούμα, κούλα και πύρια. Για να βγούμε εδώ. Ναι, αυτό θα φαίνεται εδώ με το που βγούμε, θα δεις Μπράβο, πώς είναι. αυτό λέω. Απλά που θα σε γελάει το μάτι, εδώ τώρα τα κατεβείς είναι σαν να πας εδώ έτσι. Ναι. Αλλά όταν φτάνει κάτω μετά είναι όλο γκρεμί εκεί. Και είναι ένα-δύο μονοπάτια τα οποία δεν τα περνάει και κανένας. Δεν τα περνάει και κανένας. Ο Μίχλη. Ναι. Εδώ τώρα από σήμερα Να μπορεί να δεις κάτσεις. σε 20 λεπτά να μην να... Μμμ. Τέτοια πες μου τώρα. Και βλέπω σύννεφα από εκεί, γρήγορα. Στάνταρ είναι... Το στάνταρ και ασφαλές και ειδικά αφού είστε δύο άτομα είναι από εδώ που σου λέω. Ναι. Και αλλιώς προς τα εκεί πρέπει να πάμε. Τώρα άμα δεν σου κλέβουμε... Ναι. Αυτό αν πάρεις οδηγό μετά είναι δρόμος. Έχει χάραξη δρόμου δηλαδή. Καλά, το δρόμο τον είδα. Απλά δεν Πώς θέλουμε θα βρούμε δρόμους. το δρόμο, αυτό λέω. Θα τον βρεις σε πάντα μονοπάτια. Θα με πάντα Κοίτα, μονοπάτια και θα καταλήξουμε Ναι. στη ράχη Ναι, στο ναι, τέλος ναι. και θα σβήσει πάνω στο δρόμο η ράχη. Από εδώ και αυτό είναι δύσκολο και το άλλο που μου κάνει χάραξη που είναι εδώ που βγαίνει ο Μίχλη τώρα λίγο πιο Ναι. κάτω και πάει Α, έτσι. και πάει μέσα και... Μάλιστα. Είστε και δύο, δεν το συνιστώ. Ναι. Μάλλον έτσι θα το κάνουμε, ωραία. Πάμε λοιπόν προς τα πέρα. Θύμιο, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Φυσικά, Θα μας δεις να ξαναπερνάμε. θα μας Ναι, ναι, δεις, εγώ θα περάσουμε κάπου από εδώ και να φύγουμε προς τα εκεί, προς το Μυρόφυλλο. Να Αυτό όπως βλέπεις, Ναι. όπως το Α, βλέπεις ναι. όλο. Είναι βατό. Όλο και μετά πέφτει στον δρόμο δεξιά. Λάζαρε, μου αρέσει καλύτερα από εκεί. Ωραία. Εντάξει. Είναι και αυτή η τέτοια τώρα που είχε αντάρα που τα κλείσε όλα και δεν σου κάνει και όρεξη να πας προς τα εκεί. Λες τι θα Από βρω. εδώ σου λέω, κοίτα πόσο κάτω είναι το Πολυνέρη, να φαίνεται που είναι. Είναι δύσβατο, δεν έχει μονοπάτια. Είναι ένα μονοπάτι και αυτό δεν περνάει τίποτα τώρα. Πιστεύω ότι αυτός ο Νίκος για δικούς του λόγους θέλει να πας από εκεί, όμως δεν είναι ασφαλή. Είναι δύσκολο, σου λένε όλοι. Και ο φίλος του Χριστάνα δεν σου είπε. Βλέπουμε το Πολυνέρη, ένα χωριουδάκι και η Καλή Κόμη. Βλέπεις που είναι εκείνο το σύννεφο που καλύπτει μια κορυφή Ναι. από κάτω. Στα αριστερά του σύννεφου και μέσα στη ρεματιά δεν φαίνεται, είναι η Καλή Κόμη. Εκεί Και πώς πρέπει θα να πάμε, πάμε. θα ανεβούμε πάλι, Όχι, θα κατεβούμε θα φύγουμε από εκεί. από εκεί, όχι Ποτάμι, εδώ. ποτάμι θα βγούμε. Όχι, από εδώ δεν μπορούμε να βγούμε. Σίγουρα. Ναι, για Πολυνέρη. Αρχικά ο σχεδιασμός ήταν αυτή η ράχη, τη βλέπεις. Αλλά επειδή έχουμε αμφιβολίες και επειδή μας διαβεβαίωσαν αρκετοί για την άλλη, θα πάμε από την άλλη. Ωραία. Οπότε, ας ξεκινήσουμε
Λάζαρε, 1-2, 1-2. Λάζαρε, 1-2. Ακούει ο Λάζαρος. Ασημίνα εδώ. Τι κάνεις? Καλά, ο Λάζαρος είναι λίγο πιο μπροστά. Είμαστε σε κορυφή, κορυφογραμμή επικίνδυνη με βράχια. Περιμένουμε κάτω εμείς στο Μυρόφυλλο, εντάξει? Εντάξει, αλλά να ξέρεις, κινούμαστε πάρα πολύ αργά. Πρώτον, γιατί εγώ νιώθω λίγο αδύναμη. Δεύτερον, γιατί το τερέν είναι δύσκολο, όλο βράχια. Εντάξει, σιγά, δεν βιαζόμαστε. Από την αρχή είχε πολλά επικίνδυνα έτσι πέρα. Ωραία, και πού άλλο θα πάμε να κατεβούμε ρε, εσύ? Το Μαντρί του ίσια κάτω να χτυπήσουμε το δρόμο. Που είναι ο δρόμος πιο κάτω από το Μαντρί. Τι μαλάκας. Καλά. Έλα, γιατί! Πώς μπήκε αυτή η ιδέα! Πού είναι η θάλασσα! Από εκεί, αλλά είναι μακριά. Πραγματικά, είναι πολλά τα χιλιόμετρα. Αλλιώς μοιάζουν στο χαρτί. Και είναι και πολλά περισσότερα από το χαρτί. Αυτό είναι το άσχημο. Είναι και αυτό. Δεν φτάνει που είναι πιο δύσκολο από ό,τι φαινόταν. Είναι και πιο πολλά. Αχ, Θεέ μου. Ας είμαστε καλά και να έχουμε να θυμόμαστε. Το κυριότερο. Να πεις ότι είσαι αρκετή. Εντελώς όμως το πουθενά. Ούτε ψυχή δεν περνάει. Στον όλυμπο, ας πούμε, πας βόλτα, πεις. Ναι. Θα βρεις 5-6 φυλές της γης να κυκλοφορούν. Εδώ, το κατσίκα. Τις κατσίκες έχεις την πρόβλημα. Και βοσκούς. Ναι. Εντάξει. Λικάρια βοσκούς. Τα καλύτερα παιδιά. Κοίτα, αυτό είναι το χέρι. Αυτό σημερινό είναι. Από τις ημέρες όλες. Α, ναι, σωστά, είναι το γάντι εκεί πέρα. Μας έχει πεθάνει και στη βροχή ήλιο, βροχή ήλιο. Οι σκιές μας. Αυτές θα μείνουν. Οι σκιές μείναμε στο τέλος. Άντε Λάζαρε, θα έχεις να θυμάσαι. Δεν λέω.
Που σε πάω. Που σε έβαλα να πάω. Δεν λες που γυρνάμε ζωντανή κάθε βράδυ κάτω από όλα αυτά που Μια τραβάμε. μέρα δεν έχουμε φτάσει πριν πέσει το φως της μέρας. Ακόμα και Ναι, ρε, σήμερα που γάμο το. θεωρούσαμε ότι ήταν μια εύκολη μέρα. Και ξεκινήσαμε και αργά επίτηδες γιατί Ναι, θεωρήσαμε... υποτίθεται ότι το είχαμε. Ναι. Λόγω κακής πληροφορίας από ένα βασικό που εσύ άκουσες. Εγώ, Δεν παίζει καθόλου που ήταν δύσκολο το βουνό. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά Σου πω, εγώ κοίταξε, είναι- το επιπλέον χιλιόμετρο Ναι, εκείνο ήταν σε τόσο αυτό το δύσκολο 1,5 μέρα. χιλιόμετρο που ήταν πάνω από μια μισή ώρα. Μπράβο. Πάρε και Απίστευτο. να το γυρίσεις. Και καμιά ώρα πίσω. Δεν λες καλά που δεν έφτασε αυτό το πράγμα πάνω. Που λέγανε σήμερα Ναι, ήταν που καλός ο λέγανε καιρός, ότι- πού είναι καλός. Δηλαδή. Πάλι μετά το πολύ Τουλάχιστον καλά. μας κράτησε ως την ώρα που χαμηλώσαμε. Δεν. Και αυτό Ναι, κάτι από είναι. τύχη. Δηλαδή, Ναι. άμα μας είχε στείλει αυτός εκεί και είχε πια πέσει αυτό το πράγμα, θα είχαμε πρόβλημα εκεί μέσα. Ναι, Τουλάχιστον εγώ όπως είναι και εδώ στο κουρασμένο. γιατί εγώ δεν θα είχα. Να πέφτουν από πάνω τα στροπελέκια εννοείται ότι θα είχαμε πρόβλημα. Είσαι και πιο ψηλός. Και αυτό. Μπορεί εγώ τελικά να μην είχα. Θα πετάγαμε και τα μπατόν και όχι τίποτα άλλο. Επειδή έχει και γκρεμό θα φεύγανε στον γκρεμό, πάει μετά τα μπατόν. Τέλος. Πόσο θέλουμε ακόμα χιλιόμετρα, Κοίταξε. φτάσουμε Λέει εδώ. τους ανθρώπους να μας Τι περιμένουν. λέει στα 30. 24 ήμασταν, 24 μισό. Κάναμε 5,5. Θέλουμε άλλα 4,5. Δηλαδή μια ωρίτσα τι θέλουμε.